Καινούρια παραλαβή, νέο μηχάνημα λίανσης δαπέδων, ιδανικό για μπετά, μοσαϊκά και γυάλισμα. Πλατό 25 πόντους με υποδοχή για εξαρτήματα Ready Lock τύπου Husqvarna, μοτέρ 3 ύπους στις 1500 στροφές. Ο Στέφανος θα μας σηκώσει να δούμε από κάτω το πλατό. Αυτό είναι το πλατό. Προφυλακτήρας, προσαρμόζεται ανάλογα το έδαφος. Ο σωλήνας για την αναρρόφηση της σκόνης, αλφαδάκι τυπικό για την ισοπαίδωση του εδάφους, ωραίες ρόδες, μεγάλες φαρδιές για να κυλάνε εύκολα. Εδώ έχουμε το ρύθμιση του ύψους ανάλογα το εξάρτημα, η σύνδεση για την ηλεκτρική σκούπα και εδώ έχουμε τη ρύθμιση για το ύψος του τιμονιού. Μέχρι που διπλώνει για να μεταφερθεί εύκολα με αυτοκίνητο. Έχουμε και την παροχή του νερού για λίανση με νερό. Εδώ. Καλή κατασκευή. Και δείξτε μας το διακόπτη Στέφανο να δείξουμε ότι είναι γερμανικός, Schneider. Διακόπτης γερμανικός, Schneider. Σε λίγο θα σας δείξουμε και τα εξαρτήματα της.